Χρόνια πολλά σε όλους, Χριστός Ανέστη. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σε αυτή τη συνέντευξη τύπου. Θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά και καλά, Χριστός Ανέστη. Και θα ήθελα να ξεκινήσω αυτή τη συνέντευξη τύπου, αρχίζοντας πρώτα με την πορεία των έργων στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Όπως είναι γνωστό, βρισκόμαστε στο τελευταίο χρόνο της υλοποίησης του προγράμματος ΕΣΠΑ για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Το πρόγραμμά μας εξελίσσεται με εξαιρετικούς ρυθμούς. Ήδη αυτή τη στιγμή είμαστε στο στάδιο της ολοκλήρωσης όλων των σημαντικών έργων τα οποία έχουν ενταχθεί στο πρόγραμμά μας. Οι υπηρεσίες μας, η διαχειριστική αρχή και οι συνεργάτες μου, όλες αυτές τις μέρες ήταν επιποδός, τρέχουν καθημερινά προκειμένου να μην χαθεί ούτε μια μέρα, ούτε ένα έργο να μείνει πίσω. Αντιμετωπίζουμε τεράστια ζητήματα, τα οποία τα επιλύουμε με την επιτόπια παρουσία μας, με την σαφή και ολοκληρωμένη γνώση όλων των ζητημάτων και των προβλημάτων στην εξέλιξη των έργων, με την ικανότητα και την εμπειρία που έχουμε και την δυνατότητα που έχουμε, προκειμένου να προχωρήσουμε πάρα πολύ γρήγορα στην ολοκλήρωση του προγράμματός μας και το πρόγραμμά μας να κλείσει χωρίς κανένα πρόβλημα και χωρίς καμία απώλεια. Είναι η πρώτη φορά που στα ιστορικά δεδομένα της περιφέρειάς μας ένα πρόγραμμα υλοποιείται και εξελίσσεται καθ' ολοκληρία μέσα στα πλαίσια του σχεδιασμού που έκανε η περιφέρεια μας. Όπως είναι γνωστό, αναλάβαμε την ευθύνη της διοίκησης του ΕΣΠΑ από 1η Ιουνίου του 2011. Είχαμε βρει ένα πρόγραμμα, όπως είχαμε πει τότε, και πολλές φορές αναγκάστηκα να συγκρουστώ με τους γενικούς γραμματείς των αποκεντρωμένων διοικήσεων για την αμέλεια που είχαν δείξει προκειμένου να υλοποιηθεί το πρόγραμμα. Είχα πει τότε σε όλους τους Πελοποννήσιους συμπολίτες μας ότι εμείς θα προχωρήσουμε το πρόγραμμα και θα το υλοποιήσουμε καθ' ολοκληρία, και θα ήθελα μόνο να παραθέσω ένα στοιχείο. Στις προηγούμενες προγραμματικές περιόδους, το πρόγραμμα που υλοποιείται από τις αποκεντρωμένες διοικήσεις ή από τους έχοντας την ευθύνη υλοποίησης των προγραμμάτων ήταν περίπου σε ένα ποσοστό 35 με 40% στο συνολικό προβλεπόμενο κόστος του προγράμματος, και το υπόλοιπο πρόγραμμα ετακτοποιείται λογιστικά. Δηλαδή, μεταφέρανε πόρους σε άλλα προγράμματα, είτε τομεακά είτε άλλων περιφερειών, προκειμένου να καλύψουν τα ελλείμματα των άλλων προγραμμάτων. Και ενώ στο τέλος φαίνεται ότι ήταν τακτοποιητικό το επίπεδο υλοποίησης του προγράμματος, επί της ουσίας όμως η Πελοπόννησος μπορούσε να χειριστεί μόνο ένα 35 με 40% του προγράμματος. Εμείς αυτή τη στιγμή υλοποιούμε στο σύνολό του το πρόγραμμα. Δεν θα μεταφέρουμε κανένα έργο ως γέφυρα στο επόμενο πρόγραμμα. Αν φανταστεί κανένας ότι τα ημιτελή έργα τα οποία παραλάβαμε από το προηγούμενο πρόγραμμα ξεπερνούσαν τα 200 έργα. Μόνο μια περιφερειακή ενότητα, η Μεσσηνία, είχε πάνω από 75 έργα ημιτελή. Εμείς λοιπόν ολοκληρώνουμε αυτό το πρόγραμμά μας. Είμαστε η πρώτη περιφέρεια σε οργάνωση της καινούργιας προγραμματικής περίοδου. Έχουμε ανταποκριθεί στο επίπεδο των προβλέψεων της καινούργιας προγραμματικής περίοδου, ιδιαίτερα στα θέματα των αιρεσιμοτήτων. Έχουμε καλύψει όλο το πλάνο μας.
δεν υπάρχει κανένα κενό. Είμαστε έτοιμοι από την πρώτη στιγμή που θα δοθεί η οδηγία να προχωρήσουμε στην υλοποίηση του προγράμματος. Εμείς θα προχωρήσουμε άμεσα. Περιμένουμε και από την κυβέρνηση να προχωρήσει και να μην καθυστερήσει άλλο στο άνοιγμα της καινούργιας προγραμματικής περίοδου. Αντιλαμβανόμαστε βέβαια το πρόβλημα ότι είναι μια καινούργια κυβέρνηση, αλλά αυτό στους πολιτικούς χρόνους δεν είναι αναγκαίο και αρκετό για να αποτελεί μια δικαιολογία. Θα πρέπει πάρα πολύ γρήγορα η νέα κυβέρνηση να προχωρήσει με γοργούς ρυθμούς στην έναρξη της καινούργιας περίοδου. Το δεύτερο θέμα που θέλω να πω και θέλω να τονίσω ιδιαιτέρως είναι ότι στην καινούργια προγραμματική περίοδο, στο καινούργιο διάστημα της ευθύνης που θα έχουμε εμείς για την καθοδήγηση των πραγμάτων στην περιφέρεια Πελοποννήσου, θα δώσουμε μεγάλη βαρύτητα σε συγκεκριμένα προγράμματα τα οποία έχουμε ήδη δημιουργήσει με κύρια προϋπόθεση το να δώσουμε δυνατότητες για την ανάπτυξη του πρωτογενούς τομέα, της αγροτικής οικονομίας και της κτηνοτροφίας. Τα προγράμματα τα οποία εμείς πρώτοι είχαμε ανακοινώσει πιλωτικά και στα οποία οι προηγούμενες πολιτικές ηγεσίες του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης τα είχαν υιοθετήσει, εμείς θα τα προχωρήσουμε από μόνοι μας στο καινούριο πρόγραμμα. Ήδη θα δημιουργήσουμε αυτές τις προϋποθέσεις, ώστε τα προγράμματα να είναι βιώσιμα, το πρόγραμμα να έχει μετρήσιμα χαρακτηριστικά και το πρόγραμμα θα είναι πρόγραμμα τριετίας. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω εντελώς απολογιστικά ότι αυτή τη στιγμή η Περιφέρεια Πελοποννήσου με το καινοτόμο πρόγραμμα που εμείς υιοθετήσαμε και εντάξαμε για πρώτη φορά σε προγράμματα στη χώρα μας, το πρόγραμμα προώθησης του τουριστικού μας προϊόντος, βρίσκεται σε εξαιρετικό επίπεδο. Θεωρούμε ότι αυτά τα 3,5 χρόνια, τα 4 χρόνια που εμείς αναλάβαμε αυτές τις πρωτοβουλίες, η Περιφέρεια Πελοποννήσου στο επίπεδο της αναγνώρισης του τουριστικού της προϊόντος στην διεθνή κοινότητα έχει επιτύχει σημαντικά βήματα. Από εδώ και πέρα βέβαια η Περιφέρεια θα συνεχίσει την παρουσία της στα μεγάλα τουριστικά γεγονότα. Ήδη αυτή τη στιγμή η εξέλιξη στο επίπεδο της προώθησης του τουριστικού προϊόντος φέρνει καινούριους πελάτες ως προς την Περιφέρεια Πελοποννήσου, σημαντικούς tour operators με σημαντικά γεγονότα στην περιφέρειά μας. Ήδη είναι γνωστό ότι το Παγκόσμιο Συνέδριο, το συνέδριο των ΝΑΜΤΑ θα γίνει στο Κώστα Ναβαρίνο στις αρχές του Οκτωβρίου. Οι Γάλλοι αυτή τη στιγμή κλείσαν συμφωνία και ήδη από τον επόμενο μήνα θα αρχίσουν επισήμως τα δρομολόγια με το αεροδρόμιο Καλαμάτας. Μας έχουν διαβεβαιώσει ότι κατά το 2015 θα έχουμε περίπου 25.000 αφίξεις στον πρώτο χρόνο από τους Γάλλους πολίτες και αυτό είναι μια πολύ σημαντική είδηση για την περιφέρειά μας. Θα παραμείνουμε λοιπόν σε έναν επιτελικό ρόλο στην προώθηση του τουριστικού προϊόντος, συμμετέχοντας στα μεγάλα τουριστικά γεγονότα. Από την άλλη πλευρά, ανοίγουμε καινούργιες αγορές ενδιαφέροντος για την προώθηση του τουριστικού μας προϊόντος. Είμαι απόλυτα ικανοποιημένος για το έργο που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια. Και ιδιαίτερα θα ήθελα να εκφράσω την ικανοποίησή μου, αλλά και την ευχαρίστησή μου απέναντι στους συνεργάτες μου,
οι οποίοι από την πρώτη στιγμή πίστεψαν σε αυτή την πολιτική και την έφεραν σε αίσιο πέρας. Συνεχίζουμε λοιπόν, αλλά κυρίως οι επενδύσεις στην επόμενη περίοδο θα κατευθυνθούν προς την αγροτική οικονομία και την κτηνοτροφία με συγκεκριμένα προγράμματα, με συγκεκριμένες δράσεις. Ένας άλλος τομέας που έχει σχέση με την τον πρωτογενή τομέα είναι και η ανάπτυξη της αλιείας. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένας έτοιμος φάκελος, μόλις ανοίξει το πρόγραμμα αλιείας, για να υποβληθεί στην αρμόδια υπηρεσία του Υπουργείου Αγροτικής Οικονομίας με κύριο στόχο την προώθηση του τουριστικού χαρακτήρα της αλιείας για την Πελοπόννησο. Όταν θα έχουμε εξελίξει σε αυτά τα θέματα, θα σας ενημερώσω. Έρχομαι τώρα σε ένα πολύ σημαντικό θέμα, που είναι το μεγάλο έργο, όχι της περιφέρειας, είναι το μεγάλο έργο της χώρας. Μετά από την ατυχή εξέλιξη και την προβληματική εξέλιξη όλων των υπολείπων προγραμμάτων για την ολοκληρωμένη διαχείριση των αστικών αποβλήτων, το μόνο πρόγραμμα που προχωράει είναι μόνο το έργο της Περιφέρειας Πελοπόννησου. Ήδη, όπως έχω κάνει γνωστό, υπήρξαν δύο αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας που απορρίπτουν τις προσφυγές κατοίκων της περιοχής της Καλλιρόης. Η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας μπαίνει επί της ουσίας του σχεδιασμού που έχουμε κάνει και με τον καλύτερο τρόπο καλύπτει και επενεί αυτόν τον προγραμματισμό. Από την άλλη πλευρά βέβαια επιβεβαιώνει με τον καλύτερο τρόπο τον απολύτως διαφανή και νόμιμο τρόπο που η Περιφέρεια Πελοποννήσου αντιμετώπισε το ζήτημα. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου ξεκίνησε σχεδόν τελευταία. Είμαστε όμως αυτή τη στιγμή η μόνη περιφέρεια που μπορεί να εγγυηθεί ότι το πρόγραμμά της θα υλοποιηθεί στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Περιμένουμε την απόφαση του Ελεκτικού Συνεδρίου και είμαστε έτοιμοι για την υπογραφή της συμβάσεως με την ανάδοχο εταιρεία. Με αυτόν τον τρόπο επιλύουμε ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα. Δεν είναι μόνο η επίλυση ενός προβλήματος. Είναι η σταθερή μας βούληση, η αποφασιστικότητά μας, αλλά και η πολιτική μας οριμότητα να το διεκδικήσουμε και να το υλοποιήσουμε. Αποδεικνύοντας σήμερα σε αυτό το πλήρως γυμνάζοντα χώρο της χώρας ότι εμείς μπορούμε να επιτύχουμε πράγματα στα οποία άλλοι δεν μπόρεσαν ποτέ ούτε να πειραματιστούν. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να πω ότι αυτή τη στιγμή η πόλη της Τρίπολης, ο Δήμος Τρίπολης, βρίσκεται σε μια κατάσταση ικανοποιητικής μεταφοράς των αστικών αποβλήτων. Και αυτό οφείλεται στη δική μας πρωτοβουλία, που παρόλο όπως πολλές φορές έχω πει δεν έχουμε καμία αρμοδιότητα, η εξασφάλιση από την περιφέρεια 300.000 ευρώ δίνει τη δυνατότητα για την μεταφορά των αστικών αποβλήτων. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να προτρέψω τον κύριο Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή να μην χάσει ούτε μια μέρα στον επόμενο σχεδιασμό που πρέπει να κάνει. Ήδη καθυστερεί σε αυτό το επίπεδο. Και καθυστερεί γιατί δεν υπάρχει κανένα περιθώριο να υπάρξουν τα ίδια φαινόμενα στις αμέσως επόμενες μέρες για το Δήμο Τρίπολης.
αυτό το εγχείρημα που έκανε η Περιφέρεια Πελοποννήσου ήταν ένα από τα πολλά ανακουφιστικά εγχειρήματα που έκανε όλη αυτή την περίοδο. Προσπαθώντας να δώσει λύσεις ακόμα και εκεί που υπήρχαν τεράστια αδιέξοδα. Για άλλη μια φορά επαναλαμβάνω. Ο Δήμος Τρίπολης δεν θα πρέπει να καθυστερήσει ούτε ένα λεπτό, θα πρέπει πολύ γρήγορα να σχεδιάσει τις αμέσως επόμενες μέρες, μόλις τελειώσει το δικό μας το πρόγραμμα. Και για να ξανατονίσω πάλι μια επιφυλακτικότητα που υπάρχει στους πολίτες, που πολλές φορές κινητοποιείται αυτή η επιφυλακτικότητα και από διάφορες πολιτικές σκοπιμότητες. Οι πολίτες δεν πληρώνουν τέλη για την διαχείριση των αστικών αποβλήτων στην περιφέρεια. Οι πολίτες πληρώνουν και έχουν την απέτηση από τις δημοτικές αρχές να κρατούν την πόλη καθαρή. Βέβαια, θα ήθελα να τονίσω ότι η Παρασκευή είναι μια πολύ σημαντική ημέρα. Έχουμε πάλι την επανάληψη του διαγωνισμού για την αποκατάσταση των ΧΑΔΑ της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Θέλω να πιστεύω ότι την Παρασκευή θα υπάρξουν προτάσεις. Θα υποβληθούν προτάσεις, προκειμένου να προχωρήσουμε γρήγορα στην αποκατάσταση των ΧΑΔΑ. Και όπως έχω πει, θα παραμείνουν 4 ΧΑΔΑ, οι οποίοι θα δημοκρατηθούν τον αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, αφού και εκεί πλέον εξασφαλίσαμε τους πόρους. Είναι ο μεγάλος ΧΑΔΑ του Πλατώματος, για τον οποίο ετοιμάσαμε την μελέτη και τον σχετικό φάκελο με τα τεχνικά δελτία, προκειμένου αμέσως μετά να γίνει η προκήρυξη του διαγωνισμού, προκειμένου να γίνει η αποκατάσταση του Πλατώματος με έναν πολύ σύγχρονο τρόπο. Οι υπόλοιποι ΧΑΔΑ, οι οποίοι είναι μικρότερης σημασίας και μικρότερου κόστους, ήδη και αυτοί προετοιμάζονται προκειμένου και αυτοί να προκηρυχθούν μαζί. Παρ' όλα αυτά θέλω να πω ότι παραμένουν όμως πληγές, περιβαλλοντικές πληγές στην περιφέρειά μας. Είναι ο χώρος του πιο βρώμικου και του πιο επικίνδυνου επιφανειακού ΧΑΔΑ που δημιουργήθηκε από απερισκεψίες και από παρανομίες της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, και αναφέρομαι στον χώρο της Αγίας Τριάδας, για τον οποίο όμως βλέπω ότι τα μέσα ενημέρωσης δεν του δίνουν την βαρύτητα και την σημασία πάνω στην επίδραση και στα προβλήματα δημόσιας υγείας που δημιουργεί αυτός ο χώρος, όπως και στα σημαντικά περιβαλλοντολογικά προβλήματα. Σύντομα, η περιφέρεια, εντός των αμέσως επόμενων ημερών, θα καταθέσει μηνυτήρια αναφορά κατά παντός υπευθύνη, προκειμένου να αποδοθούν οι ευθύνες, αλλά και να βρεθεί τρόπος αποκατάστασης αυτού του χώρου. Νομοθετικά είναι πάρα πολύ δύσκολο και το κόστος της αποκατάστασης είναι τεράστιο. Ας το επομισθούν αυτοί που είχαν την φαενή ιδέα να δημιουργήσουν αυτόν τον επιφανειακό ανεξέλεγκτο ΧΑΔΑ μέσα στην πόλη μας. Θα ήθελα επίσης να κάνω και μια γενικότερη πολιτική παρατήρηση. Βλέπω τις επιλογές της νέας κυβέρνησης, η οποία μέχρι εχθές ως αντιπολίτευση ήταν υπέρμαχη της αξιοκρατίας των κρυστάλλινων
επιλογών και της απόλυτης διαφάνειας. Δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Και ένα καινούριο σκληρό κομματικό κράτος. Ένα κομματικό κράτος με κύριο στόχο το να δημιουργήσει πάλι κομματικές παρέες για να μπορούν να ελέγχουν την συνείδηση και την άποψη των συμπολιτών μας. Είναι ολέθριο σφάλμα. Είναι τραγικό σφάλμα. Και είναι τραγικό σφάλμα γιατί απορρίπτεται το ηθικό εντός εισαγωγικών λεγόμενο πλεονέκτημα. Θεωρώ ότι αυτή τη συγκυρία, όπου όλοι οι Έλληνες χρειάζονται να είναι ενωμένοι, τέτοιες πρωτοβουλίες και επιλογές δημιουργούν τεράστια πολιτικά ζητήματα που επιβαρύνουν και επιβραδύνουν την ανάκαμψη της χώρας. Εμείς είμαστε απέναντι σε αυτές τις λογικές. Και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, γιατί εμείς, όταν αναλάβαμε την ευθύνη της διοίκησης της περιφέρειας, δεν προχωρήσαμε ποτέ σε καμία τέτοια λογική. Χρησιμοποιήσαμε όλα τα στελέχη τα οποία παραλάβαμε με την ίδια αντίληψη, με την ίδια άποψη, προκειμένου να ενισχύσουμε την συλλογικότητα στην προσπάθεια, κάτι που νομίζω ότι πρέπει να αποτελεί και πλεονέκτημα των καθαρών πολιτικών λύσεων. Βλέπω τελευταία τους κυρίους βουλευτές, ιδιαίτερα δε τους βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος, του ΣΥΡΙΖΑ, να γυρίζουν από χωρίον εις χωρίον και να εμπλέκονται κατά τρόπο απαράδεκτα πολιτικά στις αρμοδιότητες και στις ευθύνες της περιφέρειας, προαναγγέλλοντας γεγονότα και πράγματα για τα οποία δεν έχουν καμία αρμοδιότητα. Αυτό νομίζω ότι αποτελεί μια καινούργια στρέβλωση της αυτονομίας των πολιτικών θεσμών της χώρας. Και θα ήθελα να κάνω τη σύσταση, έχοντας τη μεγάλη εμπειρία, τη μεγάλη κοινοβουλευτική εμπειρία, ότι παίζουν με τη φωτιά. Ας προσηλωθούν στα δικά τους καθήκοντα, στις δικές τους αρμοδιότητες. Ας συνεννοηθούν με τις εντολές που πήραν από τους πολίτες και ας σεβαστούν την αυτονομία στη λειτουργία των θεσμών. Γιατί δεν είναι στο χέρι τους να κάνουν τέτοιου είδους παρεμβάσεις. Γιατί σε αυτή την προσπάθεια δεν είναι οι μόνοι που μπορούν να αποφασίζουν. Η Ελλάδα βρίσκεται μέσα στα επίπεδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ευρωπαϊκό κεκτημένο αποτελεί οδηγό και σημείο αναφοράς. Με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχηθώ σε όλους τους συμπολίτες μας, τους απανταχού της γης συμπολίτες μας, χρόνια πολλά και καλά. Χριστός Ανέστη, και ήδη η Περιφέρεια Πελοποννήσου ξεκινάει ένα μεγάλο πρόγραμμα επαφών και ενημέρωσης και συνεννόησης με την απανταχού της γης Πελοποννησιακή Ομογένεια. Ήδη στις 23-24 είμαι καλεσμένος και θα βρίσκομαι στην μεγάλη Πελοποννησιακή εκδήλωση στο Τορόντο, με κύριο στόχο το να ξαναδημιουργήσουμε αυτή την αναγκαία προϋπόθεση της μεγάλης αλληλεγγύης που χρειάζεται με το εθνικό στοιχείο απανταχού της γης. Τις επόμενες εβδομάδες
συνεργάτες μου θα βρεθούν σε αντίστοιχα γεγονότα, τα οποία θα συμβούν σε όλο τον κόσμο, ιδιαίτερα δε στις μεγάλες χώρες όπου το ελληνικό στοιχείο έχει σημαντικές κοινότητες. Σας ευχαριστώ. Συνεχώς αναφέρουμε το θέμα από την πρώτη στιγμή, λέγοντας ότι δεν θα επιτρέψουμε εμείς τη δημιουργία ανεξέλεγκτου χαδά. Και το μήνυμα αυτό πηγαίνει προς όλες τις κατευθύνσεις. Και αν δεν είναι αδειοδοτημένες οι περιοχές και δεν έχουν νομιμότητα στον τρόπο διαχείρισης, εμείς θα παρέμβουμε. Και στέλνω μήνυμα προς όλες τις κατευθύνσεις. Τώρα, στην περιοχή του Κρανιδίου. Στην περιοχή του Κρανιδίου, όπως ξέρετε, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή άφησε πίσω της επίσης έναν ανεξέλεγκτο χαδά σε έναν επιβαρημένο χώρο. Όλα αυτά τα θέματα βρίσκονται στο επίπεδο των διευθετήσεων. Δεν είναι εύκολα ζητήματα, είναι πολύ κρίσιμα ζητήματα τα οποία μας απειλούν. Και αναφέρεστε σε μια περιοχή όπου η ζήτηση πλέον ως προορισμού επανέρχεται σε προηγούμενες δεκαετίες, όπου η περιοχή στο Πόρτο Χέλη, στη Θερμισία, στην Ερμιώνη, ήταν κυρίαρχοι προορισμοί, οι οποίοι μείνανε πίσω γιατί ποτέ δεν υπήρξε σχέδιο. Εμείς λοιπόν προσπαθούμε να επιλύσουμε αυτά τα προβλήματα, βρίσκοντας λύσεις σε δύσκολες οικονομικές περιόδους. Μην το ξεχνάει κανένας σε αυτό το πράγμα. Ότι το έργο που γίνεται αυτή τη στιγμή, ανεξάρτητα τις εμπάθειες ή τις συμπάθειες που υπάρχουν, είναι πρωτόγνωρο έργο. Ήδη εμείς κλείνουμε αυτή την περίοδο όχι εκτελώντας ένα πρόγραμμα, αλλά εκτελώντας κι άλλο ένα πρόγραμμα, το οποίο το εξασφαλίσαμε μέσα από την τομεακότητα των άλλων προγραμμάτων. Αυτό γίνεται πρώτη φορά στην περιοχή. Θα ήθελα να πω για το θέμα της δικαιοσύνης. Κοιτάξτε. Επειδή είμαι ένας βαθύτατα δημοκρατικός άνθρωπος και πιστεύω πάντοτε στην ισορροπία των θεσμών. Οι θεσμοί δεν μπορεί να είναι αναλυτές ή να κάνουν ρεπορτάζ. Οι θεσμοί πρέπει να εφαρμόζουν τον νόμο, να εφαρμόζουν τους νόμους. Πάντοτε υπήρχε ένα ερώτημα σε αυτόν τον τόπο, το οποίο έχει επιδεινωθεί. Ποιος θα μας προστατεύσει από τις μονομερείς ενέργειες, από τις καταγγελίες, τις αβάσιμες καταγγελίες, από αυτή την μαυρίλα που υπάρχει σε ένα τοπίο που το κάνουμε εμείς μαύρο, έξω από τη δικαιοσύνη. Το ερώτημα που πλανάτε, μας προστατεύει η δικαιοσύνη? Αυτό είναι το μεγάλο. Και είναι ένα ερώτημα που δεν μένει στο τραπέζι το δικό μας, αλλά είναι βαθύτατο θεσμικό ζήτημα για όλη τη χώρα. Δέστε στις εξελίξεις κάποιων σημαντικών γεγονότων. Δέστε τι γίνεται αυτή τη στιγμή με το ποδόσφαιρο. Έτσι, και αναφέρομαι σε ένα απλό, μη πολιτικό, βαθύτατα πολιτικό γεγονός. Υπήρξαν δικαστικοί που το είχαν βάλει στις καλένδες την υπόθεση. Έπρεπε να αναλάβουν άλλοι δικαστικοί και να μπουν μπροστά σε αυτή την ιστορία. Και αναφέρομαι στο ποδόσφαιρο, γιατί θεωρώ ότι το ποδόσφαιρο αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες πληγές κακοδαιμονίας αυτού του τόπου. Διάφοροι παράγοντες και παραγωγείς που παρουσιάστηκαν μέσα από τον χώρο του ποδοσφαίρου θεωρούν ότι μπορούν να ελέγχουν τους πολίτες και τις κοινωνίες. Αυτό είναι μια τραγωδία. Είναι μια εξαιρετικά στρέβλωση της προάσπισης του δημοκρατικού πολιτεύματος. Κάθε παραγωγίσκος μπορεί να εξαντλεί την εξουσία του
στο δικό του οικογενειακό και οικονομικό περιβάλλον. Όχι να συμπεριφέρεται ως χουλιγκάνος στα κοινωνικά δεδομένα της χώρας. Εγώ. Έχω βέβαια και μία δεύτερη, αλλά εάν υπάρξει χρόνο στο τέλος. Κύριε Περιφερειάρχα, μιλήσατε για θέματα διαφάνειας επί των ημερών σας και στα περίπου 5 χρόνια που είστε Περιφερειάρχης. Τι προτίθεστε καταρχάς και αν να κάνετε όσον αφορά τις λειτουργίες των αναπτυξιακών εταιριών, που σε κάποιες είστε και πρόεδρος, αν προτίθεστε, παρότι είναι προαιρετικό ό,τι έργα εκτελούνται, να αναρτώνται οι σχετικές διαδικασίες στην διάβγεια για να λαμβάνει γνώση όλος ο πελοποννησιακός κόσμος. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, στο ίδιο σκέλος, είναι ότι ήδη υπάρχει, δεν μιλήσατε και για θέματα δικαιοσύνης, υπάρχει ήδη μία διαδικασία νομική, και εννοώ την υπόθεση της ελευθερίας, που από ό,τι δείχνει στην αρχή, γιατί δεν είναι κανένας δικαστής και δεν ξέρει και την τελική έκβαση, έχει ασκηθεί μια ποινική δίωξη ακριβώς για τέτοιο θέμα. Διότι δεν δίνονται οι καταχωρήσεις, δεν δίνονται οι διακηρύξεις, έτσι λέει τουλάχιστον αρχικά ο εισαγγελέας, ισόποσα ή αντικειμενικά στα μέσα της μεσηνίας. Άρα λοιπόν θεωρώ, αν μπορείτε να μας απαντήσετε στα δύο σκέλη αυτά. Στο πρώτο σκέλος, επειδή φαίνεται ότι μερικοί άνθρωποι είναι παράκαιροι, είναι εκτός των καιρών. Προχθές υπήρξε μια έντονη συνεδρίαση στο Περιφερειακό Συμβούλιο της Αττικής, όπου η κυρία Περιφερειάρχης, η κυρία Δούρου, εισηγήθηκε την αναγκαιότητα της δημιουργίας αναπτυξιακής εταιρείας. Και ακριβώς αυτή η παρακαιρότητα, ο παράκαιρος άνθρωπος, είναι ότι αντιλαμβάνεστε πόσο ευφυές ήταν το σχέδιό μας να πάρουμε μια εταιρεία η οποία ανήκει κατά 50% στους Δήμους, κατά 50% στην περιφέρεια ως κληρονομιά των προηγούμενων νομαρχιακών αυτοδιοικήσεων και να την κάνουμε ένα σημαντικό εργαλείο στην προώθηση του έργου μας. Η Περιφέρεια Αττικής έρχεται μετά από εμάς για να επαναλάβει το ίδιο μοντέλο. Και να ξεκαθαρίσουμε και κάποια πράγματα. Δεν είμαι πρόεδρος σε κάποιες εταιρείες. Είμαι πρόεδρος όλων των ελληνικών αναπτυξιακών εταιρείων. Και είμαι και πρόεδρος, σύμφωνα με το καταστατικό και με τον νόμο, στην αναπτυξιακή εταιρεία που έχει η Πελοπόννησος. Το Πελοπόννησος ΑΕ. Ακούστηκε προηγούμενα περί αναρτήσεων. Τίποτα δεν μπορεί να εκχωρηθεί πουθενά σε καμία αναπτυξιακή εταιρεία εάν δεν υπάρχει η απόφαση των συλλογικών οργάνων διοίκησης της περιφέρειας, του τέστην, της Οικονομικής Επιτροπής και όπου χρειάζεται του Περιφερειακού Συμβουλίου. Δεύτερον, για να τελειώσει αυτό το παραμύθι, καμία προγραμματική σύμβαση δεν υλοποιείται εάν δεν εγκριθεί από τους αρμόδιους ελεκτικούς φορείς του τέστην ελεκτικό συνέδριο ή υπηρεσία δημοσιονομικού ελέγχου. Τρίτο θέμα. Καμία απόφαση, οποιαδήποτε απόφαση υλοποιείται χωρίς να έχει αναρτηθεί στο διάβια, θεωρείται σημαντικός λόγος ακύρωσης. Τέταρτο θέμα. Πέμπτο θέμα. Είπα προηγούμενα. Κάτι το οποίο δεν γίνεται κατανοητό ή δεν θέλουν να το καταλάβουν.
ότι οποιοσδήποτε πολίτης θεωρεί ότι κάτι δεν έγινε σύνομο, μπορεί να προσφύγει στην ελληνική δικαιοσύνη. Απαγορεύεται αυστηρά να κάνει ο ίδιος λαϊκό δικαστήριο και να κάνει τον εισαγγελέα και τον δικαστή. Όταν ο βίος και η πολιτεία πολλές φορές δεν του δίδουν αυτοχρήμα το δικαίωμα να παίρνει μια τέτοια ηθικίστικη θέση. Και έκτο θέμα. Οι ανώνυμες εταιρείες έχουν ειδικό νομικό πλαίσιο ελέγχου από ορκωτές λογιστές, από φορείς της πολιτείας, το ΣΔΟΕ, το οποίο οφείλει συνεχώς να παρακολουθεί από πολύ κοντά τις εξελίξεις του φυσικού αντικειμένου που αναλαμβάνουν. Αυτή είναι η αλήθεια όλη για το Πελοπόννησος ΑΕ. Από την άλλη πλευρά, το Πελοπόννησος ΑΕ είναι μια ανώνυμη εταιρεία, η οποία δεν έχει άμεση σχέση με την περιφέρεια. Εάν δεν ήταν το Πελοπόννησος ΑΕ, θα ήταν μια άλλη αναπτυξιακή εταιρεία. Οι αντίληψεις που εκφράσανε κάποιοι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και κάποιοι άλλοι ότι δεν χρειάζονται αναπτυξιακές εταιρείες, καταρρίπτεται. Δεν υπάρχει σύγχρονη δραστηριότητα χωρίς την δημιουργία αναπτυξιακών εταιρειών. Ακόμα και στην σταλινική Ρωσία υπήρχαν αναπτυξιακές εταιρείες. Απλώς τότε ελεγχόντουσαν μόνο από χώρα. Λοιπόν, μη λέμε και μη διατυπώνουμε απόψεις που δεν έχουν σχέση με τα σύγχρονα ζητήματα και τα σύγχρονα προβλήματα της οικονομικής δραστηριότητας. Οποιοσδήποτε έχει οποιαδήποτε αμφιβολία μπορεί να απευθυνθεί στις μόνες αρχές που μπορούν να ελέγξουν, που είναι οι δικαστικές αρχές. Απαγορεύεται αυστηρά να κάνει ο ίδιος λαϊκό δικαστήριο, να υποδίεται τον εισαγγελέα ή να υποδίεται το δικαστήριο. Έτσι λειτουργεί η δημοκρατία. Όλα τα άλλα είναι κακές συνήθειες που έχει ο καθένας από τα προσωπικά του βιώματα. Και σε αυτά και μέτρα θα πάρουμε και είμαστε πολιτικά απέναντι τους. Το δεύτερο θέμα. Είναι γνωστό ότι η κατανομή που γίνεται με ευθύνη των υπηρεσιών και των αντιπεριφερειών. Αυτή είναι μια μεγάλη αλήθεια. Από την άλλη πλευρά, εσείς προσωπικά έχετε κάποιο παράπονο σε κάποια συναλλαγή σας με την περιφέρεια δεν υπήρξε ανεξάρτητα από την σκληρή αντιπαράθεση που υπάρχει, δεν υπήρξε δίκαια κατανομή αυτών των πραγμάτων. Και επειδή είχατε και την ευθύνη της μετάδοσης των συνεδριάσεων του Περιφερειακού Συμβουλίου, ακόμα εκκρεμεί από την πλευρά σας η εξόφληση των λογαριασμών και από την άλλη μεριά να κάνετε αυτό που προβλέπετε ως ρήχα, να μας φέρετε και να καταθέσετε στο Περιφερειακό Συμβούλιο όλες τις μαγνητοσκοπήσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου. Αντιλαμβάνομαι ότι η συγκεκριμένη εφημερίδα
η οποία... Κάνω ερώτηση αν είναι οικονομική κρίση ή ηθικής και αξιών, αλλά θα πάω στο διατάφτα. Όχι, αλλά μπορώ να σας απαντήσω. Είναι βαθύτατα πολιτική η κρίση. Αυτή η άποψη περί ηθικής, όπως πολλές φορές έχω πει, είναι η αρνητική εικόνα της πολιτικής ορολογίας. Δεν υπάρχει ηθική στην πολιτική. Η πολιτική από μόνη της είναι η ηθική. Έτσι τουλάχιστον σε όλα τα πολίματα εκλαμβάνεται. Από την άλλη πλευρά υπάρχει ένας ηθικισμός που διάφοροι ανήθικοι, θέλοντας να προτάξουν λόγους ηθικής για να καλύψουν ως άλοθη τα δικά τους πεπραγμένα, αναφέρονται στην ηθική. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι η πολιτική είναι κατεξοχήν η επιστήμη της ηθικής. Βέβαια το ερώτημα είναι άλλο. Ναι. Τι γίνεται με το αεροδρόμιο της Τρίπολης? Είναι ένα πάγιο αίτημα όλων των ανθρώπων του τουρισμού και ειδικά της Αργολίδας, τουλάχιστον επειδή έχω έρθει από εκεί. Τι γίνεται, πού βρισκόμαστε? Κοιτάξτε, η προηγούμενη κυβέρνηση, παρόλο που μας είχε διαβεβαιώσει, ενώ προχώρησε γρήγορα η διαδικασία της εκχώρησης και της μετατροπής του από στρατιωτικό αεροδρόμιο σε πολιτικό αεροδρόμιο, χρειαζόταν και μία απόφαση νομοθετική, η οποία η τροπολογία την είχα πάει από την πρώτη στιγμή, δηλαδή πριν 2,5 χρόνια. Ο κύριος Χρυσοχοΐδης δεν προχώρησε την τροπολογία αυτή της εκχώρησης στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Θεωρώ ότι η καινούργια κυβέρνηση θα το καταλάβει πάρα πολύ γρήγορα. Είχαμε και μία συζήτηση με τον κύριο Σταθάκη και νομίζω ότι στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα θα έχω να σας πω ναι. Εκείνο όμως που θέλω να σας πω είναι ότι στις προτεραιότητες της περιφέρειας Πελοποννήσου το αεροδρόμιο της Τρίπολης έχει προτεραιότητα. Και έχει προτεραιότητα γιατί αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι συνεχώς με τη δική μας προσπάθεια, με τις δικές μας επενδύσεις, που διάφοροι συνεχώς ήθελαν να λένε εναντίον μας, έχει πάρει αυτή την τεράστια ανάπτυξη. Για να θυμηθείτε καλά τι ήταν το αεροδρόμιο της Καλαμάτας πριν το 2011 και τι είναι το αεροδρόμιο το 2015. Και θα το δείτε στο τέλος της σεζόν, πόσο περισσότερο θα αναπτυχθεί το αεροδρόμιο της Καλαμάτας. Επενδύσαμε στο αεροδρόμιο της Καλαμάτας. Επενδύσαμε στην προώθηση του τουριστικού μας προϊόντος. Και να τα αποτελέσματα. Χρειάζεται λοιπόν το αεροδρόμιο της Τρίπολης. Χρειάζεται το αεροδρόμιο της Τρίπολης. Γιατί πλέον θα δώσει μια αρτιότητα και μια μεγαλύτερη δυναμική στο τουριστικό προϊόν και όχι μόνο της περιφέρειας μας. Είδατε τι είπε η καινούργια κυβέρνηση. Η καινούργια κυβέρνηση μίλησε για την δημιουργία logistic μεταφορών, αερομεταφορών, γιατί κορέστηκε το Βενιζέλος, το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Εγώ το έλεγα από το 2011, δεν το άκουγε κανένας. Έτσι, αυτή τη στιγμή λοιπόν χρειάζεται αυτό. Και βέβαια η τελευταία άποψη του κ. Σταθάκη ήταν και η δημιουργία περιφερειακών ταμείων ανάπτυξης και την ενίσχυση των μικρομεσαίων. Όταν εγώ το έλεγα, όταν εμείς είμαστε έτοιμοι προς αυτό το πράγμα, αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσο μπροστά είμαστε από όλους τους υπόλοιπους. Και το βασικότερο ζήτημα. Ζήτησα και από την καινούργια κυβέρνηση το να διεκδικήσει πολιτικά μια ειδική οικονομική ζώνη για την ναυτιλία στην περιφέρεια Πελοποννήσου και μάλιστα δει στην Περιφερειακή Ενότητα Πολιτείας. Τώρα που πλέον η κυβέρνησή μας είναι αριστερή και δεν απειλούνται τα δικαιώματα των εργαζομένων στο επίπεδο της ασφάλισης και της συνταξιοδότησης, έρεται η οποιαδήποτε επιφύλαξη και νομίζω ότι θα είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα αυτή την ώρα
η κυβέρνηση να απαιτήσει ή να προχωρήσει μονομερώς στην δημιουργία οικονομικής ζώνης για την ανάπτυξη